Κουρδουβούγλιε! Μόι! Sanofeno torago es usareti la cazzoletta c'è si paese se mi scotella di un curvo patella che lo ti furtica io non si reto e ya me nato yo sai te de me manano todo yo rasta y te vas y te no putu y te ir te pamagelle no doy un putu Mano tu ne la veo pasando non nasano con la giornata parendo la mattina ya me nato yo sai te de me manano todo yo rasta y te vas y te no putu y te ir te pamagelle no doy un putu le mana cormana le piexela que pasi más sorbe que china pere más ane la que musiro con la yorko y pai de potra pesco talla y no si hay muchas Moj! Θα σας πω μια ιστορία για το ξεπαρκό παιδιά που 2 χρόνια το γνωρίζουμε καλά. Ένας άμερ εμφανίστηκε μπροστά μου ξαφνικά, λες και ήθελα να βρω κανέναν μπελά. Βούγλιο τον ελέγαμε από πριν, επειδή του πόνε της αδερφή. Κατσαρόλιο τον φωνάζαμε μετά, επειδή ασχολιότανε φαγητά. Τα παλιότερα τα χρόνια τον φωνάζαν όλοι πλούν, γιατί ήταν μια ζωή στον κόσμο του. Ο κολλήτος του ότσου να τον εφωνάζα πλοίο και πανέλα όλοι στον ναυτικό. Βούγλιο τον ελέγαμε από πριν, επειδή του πόνε της αδερφή. Κατσαρόλιο τον φωνάζαμε μετά, επειδή ασχολιότανε με φαγητά. Η νεότερη ιστορία που τρουβή τον έβγαλε κι από πλού που ήτανε τον ξέχασε. Και αφήσαμε στο τέλος τα καλύτερα σου ξέ, και μαγκογκάρο τον εφώναζε. Βούγλιο τον ελέγαμε από πριν, επειδή του πόνε της αδερφή. Κατσαρόλιο τον φωνάζαμε μετά, επειδή ασχολιότανε με φαγητά. Yo, man! Στη συνέχεια λοιπόν θα μιλήσουμε για αυτόν τον ιδιοκτήτη ολοντοφλού εταιριών. Και από ξέμπαρκος κλητήρας έγινε οδοστρωτήρας αφού λερώθηκε του σπιτιού του ο νηπτήρας. Ήταν ακριβώς. Ποιος, ο οδοστρωτήρας? Όχι, του σπιτιού του ο νηπτήρας. Καινούριο παρατσούκλι το ευγάλαμε προχτές. Πορτιγάλιος πολτός ονομάστηκε ο Κεφτές. Και μπαμπουίνους του εμίλαγε ο Σάτος ο καλός. Και κουρδουβούγλιος ο Άννας του δεν έπαιρνε εμπρός.